Πόσοι λαοί καμάρωσαν και καμαρώνουν την ιστορία σου, τους φιλόσοφους, την κουλτούρα σου και όχι μόνο. Πόσοι δεν μίμησαν και δεν καμάρωσαν το λαμπερό σου ήλιο, το γαλάζιο της θάλασσάς σου, τα όμορφα νησιά σου. Εδώ είμαστε. Ένα από τα πιο όμορφα νησιά είναι και η ταλαιπωρημένη Λέσβος. Ας έρθουμε όμως στο ξεχασμένο και απομονωμένο Πολυχνίκο. Αγαπητοί μου, να που κάποιοι επενδυτές μας ξεχώρισαν και ενδιαφέρονται να αξιοποιήσουν το λιμάνι της Κάρλας και τους ελαιώνες της περιοχής μας. Σήμερα λοιπόν φιλοξενούμε το ζεύγος Τσεν Τσαν Τσον. Ξέχασε. Από εδώ, γυναίκα μου, μουσουλιάκα. Ίδιο είναι για αυτούς, δεν καταλαβαίνουν. Εμείς οι Βαμιδόπουλοι Σμυροί. Κάνουμε η βόλτα όμορφου Πολυχνίκου. Γυρίσαμε παντού. Ήδη πουσιαστήκαμε από άνθρωποι. Καλοί άνθρωποι. Πολύ καλό, πολύ καλό, πολύ καλό. Ιδιαίτερα φάγαμε μια αν υπονοήσει τίποτα γυναίκα μου. Όχι, όχι, ποτέ. Εμείς ιδιαίτερα αρσυνηθή δασκάλα. Και πώς σκοπεύετε να αξιοποιήσετε την περιοχή? Πρώτα! Πάμε! Πάρουμε μικρά λιμανάκια. Κάνουμε μεγάλα λιμανάκια. Μαρίνα! Φέρουμε εδώ πολύ κόσμο. Δηλαδή να κυβερνήσουμε. Όχι! Δεν θα φέρουμε μόνο σχιστομάτιδες. Τι βρίζεις φίλοι μας. Είναι κουμπλιμέντου. Είμαστε αεροδυναμικοί. Έχεις δίκιο. Εμείς φέρουμε το μπλουμπούκι παντού. Πολύ κόσμο, πολύ, πάρα πολύ. Όλες φίλες, πράσινους. Ναι, κόκκινους μπλε. Στροφάκια θα φέρουμε. Α, όχι, αυτή είναι από αλλού. Δηλαδή το λουμπούκι. Του λουμπούκι. Τι του λουμπούκι. Το λουμπούκι, αυτό που λέμε εμείς κινέζικου γλυκού. Και τι σχέση έχεις εδώ. Δεν ξέρω, εδώ πολλοί χρησιμοποιούν αλλιώς. Τέλος πάντων, εμείς φτιάξουμε πολύ ωραία σπίτια. Και όλος αυτός ο κόσμος που θα μείνει? Ξενοδοχεία υπάρχουν? Room to let? Μη στεναχωριέται γι' αυτό. Εμείς που πάει. Εμείς όλη αυτή τη βόλτα που κάναμε σκάλα Πολυχνήτος και όλα αυτά τα σπίτια που είδαμε, εκεί μείνει κόσμος, εκεί. Ναι, αλλά υποθέτω ότι σε αυτή την περιοχή είναι παραθαλάσσια και η περιοχή αυτή κατοικείται. Δεν πειράζει. Που γένεια κάνει χώρο, μείνει κι άλλο κόσμο, δεν έχει προβλήμα. Πολλά λεφτά, πολλά λεφτά. Και με το θέμα της τουαλέτας πώς θα ρυθμιστεί? Μη στεναχωριέται κορίτσι. Έχει house toilet. Εξάλλου, εμείς φτιάξουμε κι άλλα σπίτια μέσα σε κήπο. Πάνω στο γρασίδι, bungalows, πώς το λένε, bungalows. Και φτιάξουμε και ξύλινα τουαλέτ, ξύλινα τουαλέτ. Όχι, όχι. Όχι ξύλινα τουαλέτ. Γιατί άμα φτιάξουμε ξύλινα τουαλέτ, έλει να πάει και έτσι μέσα, μυρίζει σκατήλα. Και μετά έρχονται μήλια. Και καλή μήλια
να πάρουμε το σπίτι του Κάλλας, Αλάτι, Κάλλας. Πάρουμε το σπίτι, κάνουμε ρεστοράν, μεγάλο ρεστοράν. Έρχεται πολύ κόσμο. Πες όμως τι βάλουμε μες στο ρεστοράν, θα του κάνουμε διασύμου. Διάσημο. Γιατί εσείς εδώ, στο κόλπο Καλονί, έχετε ένα μεγάλο θησαυρό. Αυτό είναι η σαρδέλα. Σούσι σαρδέλ. Εμείς λοιπόν ερχόμαστε Κίνα, πάρουμε chopstick, πάμε κόλπο, πάρουμε όλες σαρδέλες, βάλουμε 100 σαρδέλες, πάμε με ειδικά σπαθιά. Ρεστοράν, σούσι σαρδέλ. Θα είναι σπεσιαλιτέ ρεστοράν. Έτσι, έρθει από όλο τον κόσμο, φάει σούσι σαρδέλ. Πολλά λεφτά βγάλει Πολυγνήτο. Πολύ δραχμή. Ευρώ. Του ίδιου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια. Όχι. Δεν φύγουμε έτσι εμείς. Εμείς αφού ήρθαμε από Κίνα, θέλουμε να σας δείξουμε